Γεια σας παιδιά, είμαι ο Convictech και αυτό είναι το unboxing για το Mi 8 TV Box από την Blue Times. Ας το ανοίξουμε να δούμε τι έχει μέσα. Εδώ βλέπουμε την ίδια τη συσκευή, θα τη δούμε σε λίγο. Ο αντάπτορας για το ρεύμα, ο οποίος είναι 5V 2A, καλώδιο HDMI, επιχρυσωμένο όπως βλέπουμε, το τηλεκοντρόλ μας, και ένα ηχειρίδιο χρήσης. Το τηλεκοντρόλ είναι βασικό, έχει κουμπί για να το ανοίγουμε, για το κλείνουμε, για τον browser, για να κλείνουμε τελείως τη φωνή, clean scene για τον ήχο. Με αυτά εδώ τα βελάκια μπορούμε να μετακινηθούμε στα διάφορα μενού, κουμπί OK, μενού, πίσω, home, κάποια αριθμοί και κλικ για το ποντίκι. Χρησιμοποιείται και σαν ποντίκι, όχι fly mouse, απλά πατάτε αυτό και το χειρίζεστε από αυτά εδώ τα κουμπιά. Η συσκευή βλέπουμε έχει μια πολύ ωραία μάτι αίσθηση και το λογότυπο μπροστά, το Mi 8. Στα πλαϊνά έχει ένα γυαλιστερό μαύρο φινίρισμα. Από κάτω έχουμε ελαστιχένια ποδαράκια για να μην πηγαίνει δεξιά-αριστερά και για εξαερισμό εδώ, πολύ ωραία. Μπροστά έχουμε ένα LED για να μας δείχνει αν η συσκευή μας είναι ενεργοποιημένη ή όχι. Στο πλάι έχουμε την υποδοχή για την κάρτα SD, παίρνει κανονικού μεγέθους κάρτες SD. Δύο USB ports κανονικού μεγέθους, HDMI, Ethernet, AV για να το συνδέουμε σε συμβατικές τηλεοράσεις που δεν υποστηρίζουν HD, οπτική έξοδος ήχου και είσοδος για τον αντάπτορα ρεύματος. Αυτό το mini PC, παιδιά, ήταν το πρώτο το οποίο βγήκε με τον επεξεργαστή Amlogic, τον S802, ο οποίος τρέχει στα 2 GHz. Το συγκεκριμένο μοντέλο έχει 1 GB RAM, αλλά βγαίνει και με 2 GB. Επίσης η εσωτερική του μνήμη είναι στα 8 GB. Είναι πολύ γρήγορο και ας έχει μόνο 1 GB RAM. Και το XBMC το τρέχει πάρα πολύ καλά, θα το δείτε και στο review μου που θα κάνω σε επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ και μείνετε συντονισμένοι. Γεια σας.